Στο πρώτο μέρος κάναμε μία προετοιμασία, στην οποία εντοπίσαμε δύο φωτογραφίες της οικογένειας Φανκόιλ από τα φυλάδια και αποθηκεύσαμε τις διευθύνσεις των φυλαδίων αυτών. Στο μέρος 2 ξεκινάμε να χτίζουμε αυτή τη βιβλιοθήκη. Έχουμε ανοίξει το πρόγραμμα και πηγαίνουμε άνοιγμα των βιβλιοθηκών. Επιλέγουμε την καρτέλα εξοπλισμός BIM. Ανοίγουμε τον κόμβο του δέντρου μονάδες ανεμιστήρια στοιχείου και επιλέγουμε με δεξί κλικ τον εξοπλισμό μου. Επιλέγουμε προσθήκη εμπορικού σήματος, το όνομα της εταιρείας, ξανακάνουμε δεξί κλικ στο όνομα της εταιρείας και προσθέτουμε είτε νέα σειρά είτε νέα οικογένεια. Στη νέα σειρά θα μπορούσε να έχουμε πολλές οικογένειες. Θα βάλουμε νέα οικογένεια απευθείας για λόγους απλότητας του παραδείγματος. Θέτουμε όνομα οικογένειας, το όνομα του Φανκόιλ. Όπως το βρίσκουμε μέσα στα φυλάδια. Σε αυτό το σημείο πρέπει να τονίσουμε ότι μπορούμε να επεξεργαστούμε και να βάλουμε νέες οικογένειες στο κόμβο ο εξοπλισμός μου, γιατί οι άλλες οικογένειες που βρίσκονται στο κόμβο TI Soft είναι κλειδωμένες. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να κάνουμε αντιγραφή από τις κλειδωμένες βιβλιοθήκες, κάποια οικογένεια ή ολόκληρη μάρκα και να τη βάλουμε στον εξοπλισμό μου και από εκεί να τις επεξεργαστώ. Επιστρέφουμε στην οικογένεια που δημιουργήσαμε. Την έχουμε επιλέξει και βλέπουμε δεξιά ένα πλέγμα ιδιοτήτων της οικογένειας. Ξεκινάμε να συμπληρώνουμε ένα-ένα τα πεδία του πλέγματος. Μπορούμε να βάλουμε την ιστοσελίδα που έχουμε κατεβάσει στο φυλάδιο. Από το αρχείο κειμένου που είχαμε αποθηκεύσει τις διευθύνσεις, αντιγράφουμε τη διεύθυνση της σελίδας στην οποία υπάρχει η οικογένεια και την επικολλούμε στο πεδίο ιστοσελίδα. Εάν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε κάποιο λογότυπο της Daikin. Έχει προσθεθεί το όνομα της οικογένειας του προϊόντος. Αν επιθυμούμε μπορούμε να το τροποποιήσουμε. Αν θέλουμε βάλουμε και την οικογένεια προϊόντος το όνομα στα αγγλικά. Μπορούμε να προσθέσουμε σημειώσεις που περιγράφουν την οικογένεια. Μπορούμε να πάρουμε κάποια πληροφορία από το φυλάδιο αν θέλουμε και να την αντιγράψουμε ως σημείωση. Στη συνέχεια εισάγουμε την εικόνα της οικογένειας και το σχέδιο διαστάσεων. Έπειτα βάζουμε τα πρότυπα που πληρεί ο εξοπλισμός. Εάν επιλέξουμε κάποια γραμμή, εμφανίζεται μία μικρή βοήθεια στο κάτω μέρος του πλέγματος. Μπορούμε να βάλουμε το όνομά μας, ημερομηνία δημιουργίας του μοντέλου. Έπειτα πάμε στο πεδίο συνθήκες μέτρησης ονομαστικής απόδοσης. Εδώ επιλέγουμε τις θερμοκρασίες που δίνει ο κατασκευαστής, στις οποίες ορίζει την απόδοση του Φανκόιλ. Η θερμοκρασία TAFW είναι η θερμοκρασία του νερού που μπαίνει στο Φανκόιλ και που βγαίνει. 7 βαθμούς μπαίνει και βγαίνει με 12 βαθμούς. Και η θερμοκρασία TAFα είναι η θερμοκρασία αέρα δωματίου. 27 βαθμούς είναι η θερμοκρασία ξηρού βολβού και 19 η θερμοκρασία υγρού βολβού. Οπότε αν πηγαίναμε στον ψυχρομετρικό χάρτη θα βρίσκαμε ότι η υγρασία του δωματίου είναι 50%. Οπότε η διαφορά αυτή των θερμοκρασιών εκφράζει την υγρασία του δωματίου, ενώ η θερμοκρασία TAFα είναι η θερμοκρασία του δωματίου. Στο φυλάδιο του προϊόντος μπορούμε να δούμε αυτές τις συνθήκες όπου έγιναν οι μετρήσεις.
Για την ψήξη έχουμε εσωτερική θερμοκρασία 27 βαθμούς Κελσίου, ξηρού βολβού, και υγρού βολβού 19 βαθμούς Κελσίου. Το νερό εισέρχεται με 7 βαθμούς Κελσίου και εξέρχεται με 5 βαθμούς Κελσίου παραπάνω, δηλαδή 12. Αντίστοιχα βλέπουμε και για τη θέρμανση τις συνθήκες όπου γίνονται οι μετρήσεις, 45 και 65 βαθμούς, οπότε επιλέγουμε τις θερμοκρασίες στο πρόγραμμα που είναι πιο κοντά σε αυτές του κατασκευαστή. Πιο κάτω έχουμε τα ειδικά στοιχεία, δηλαδή εάν είναι με ντουλάπι και πόδια, χωνευτή εγκατάσταση, αν είναι όρθιο οριζόντιο. Για να δούμε τα αποτελέσματα αυτών των επιλογών πρέπει να ξεκινήσουμε να εισάγουμε κάποια δεδομένα στο μοντέλο. Πηγαίνουμε στο φυλάδιο, έχουμε τα μοντέλα 0, 2, 3, 6 με 2 σωλήνες και με 4 σωλήνες. Πρέπει να τονίσουμε ότι στο πρόγραμμα μπορούμε να βάλουμε μοντέλα με 2 σωλήνες και όχι με 4. Οπότε αυτά τα μοντέλα τα αφήνουμε εκτός και ξεκινάμε να εισάγουμε το μοντέλο 02. Πηγαίνω στο πλέγμα, διπλό κλικ στο όνομα μοντέλου και επικολλώ το όνομα του μοντέλου συν τον αριθμό του αριθμό καταλόγου 02. Ανοίγουμε το αρχείο κειμένου και αντιγράφουμε τη διεύθυνση του φύλου δεδομένων. Και από το φύλο δεδομένων εισάγουμε τις διαστάσεις και το βάρος του μοντέλου. Εφόσον έβαλα αυτές τις διαστάσεις, δημιουργείται η τρισδιάστατη απεικόνηση. Αν αλλάξουμε τον τύπο του FCU, βλέπουμε πώς αλλάζει η τρισδιάστατη απεικόνηση. Διαβάζοντας τα φυλάδια, βλέπουμε ότι είναι χωρίς πόδια, είναι όρθιο, με 2 σωλήνες, η είσοδος αέρα είναι από κάτω και η έξοδος αέρα είναι από πάνω. Για να προσθέσω μία ακόμη διεύθυνση, τη διεύθυνση του φυλαδίου, θα πατήσω Add, θα αντιγράψω τη διεύθυνση του φυλαδίου και θα πατήσω OK. Η διεύθυνση αυτή φαίνεται στους σχετικούς συνδέσμους. Στους σχετικούς συνδέσμους μπορώ να βάλω όσες διευθύνσεις θέλω, εάν έχω πολλά φυλάδια.